Όχι, πες μου τι θα κάνεις στη ζωή σου. Μα τι θα κάνεις στη ζωή σου. Δεν μιλάς βέβαια, τι να πεις. Έχεις τίποτα να πεις. Αφού πίνω νερό ρε μαμά. Ναι, δίψασες. Δίψασα. Καλά κακό είναι. Πού πας, φεύγεις. Στην τουαλέτα πάω άνθρωπος. Δηλαδή τώρα κατουρήθηκες. Ναι, τώρα κατουρήθηκα. Και να καταλάβω πως η χημεία είναι δύσκολο μάθημα και πήρες 11. Άντε να το καταλάβω κι αυτό. Αλλά τεχνολογία ρε 8. Με έχει βάλει στο μάτι ο καθηγητής. Ας το διάλογο, σε έχει βάλει στο μάτι ο καθηγητής. Γιατί σε έχει βάλει στο μάτι ο καθηγητής, τι του κάνεις, του φέρεις το ψωμί. Πού να ξέρω ρε μάνα, πήγαινε ρώτα τον. Καλά. Τόλμα να ξαναβγείς από το σπίτι. Τόλμα να μου πεις ότι θα πεταχτώ μέχρι τον τέλει. Πρώτα θα διαβάσεις όλα σου τα μαθήματα στην εντέλεια. Μ' ακούς, στην εντέλεια. Και μετά αν υπάρχει λίγος χρόνος, μπορείς να πεταχτείς μέχρι το παρκάκι στη γωνία να πάρεις λίγο αέρα. Στο παρκάκι. Στη γωνία. Ναι. Να σου πω ρε μαμά, θα έρθεις μαζί μου να μου κρατάς το χέρι να περάσω το δρόμο. Τον κακό στον καιρό, ρε. Καλά, εντάξει. Μέχρι την καφετέρια στην πλατεία με αφήνεις να πάω. Έχεις πέσει σε 4 μαθήματα από τη βάση και τολμάς να μου μιλάς για καφετέριες. Οκ, ρε μάνα, οκ. Νίκησες. Παραδίνομαι. Καφετέριες, σινεμάδες, πάρτι, βόλτες, φίλοι, φίλες, κομμένα! Μέχρι να μου φέρεις όλα τα μαθήματα 16. Μ' ακούς? 16. 10 λεπτά κήρυγμα. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Τα μαρτύρια μου έρχονται απανωτά. Ο μπαμπάς φωνάζει, η μαμά μανουριάζει και η γιαγιά. Τους γείτονες με κρανή τρομάζει. Όλοι για το δικό μου μοιάζονται καλό. Μα για τις δουλειές τους τρέχω μόνο εγώ. Το χαρτζηλίκι που έχω ούτε για τσίλες φτάνει. Το πόσες τσίλες όμως δεν λέω γιατί δεν κάνει. Το πρωινό μου πλούσιο σε γάλα με φραπέ. Κορνφλέιξ δημητριακά, μόδα ντεμοντέ. Διημερή αποβολή έφαγα στο σχολείο. Της γειτονιάς μου έβαψα το ζάχαρο πλαστείο. Των δραστηριοτήτων μου τελευταίο σφίγμα είναι των γονέων. 10 λεπτά κήρυγμα. Τι φωνές είναι αυτές, καλή, τι φωνές είναι αυτές. Ρεζίλοι γίναμε, μας ακούσαν όλοι, μας άκουσε όλη η γειτονιά. Μόλις ήρθα από το σχολείο του Λεωνίδα, μίλησα με τους καθηγητές. Α, ναι, και τι σου είπαν για το παιδάκι μας. Το παιδάκι μας τα έχει φορτώσει τον κόκορα. Σε 4 μαθήματα έγραψε κάτω από τη βάση, το καταλαβαίνεις. Α, παιδί μου, αρχή είναι ακόμα. Είναι λίγο αδυνατούλη το παιδάκι μας. Λίγο αδυνατούλη το λες εσύ αυτό, γιατί εγώ το λέω πολύ γαϊδούρι. Πολύ συγχυσμένη είσαι, μη συγχύζεσαι, αγάπη μου, εντάξει, θα το μιλήσω εγώ. Λεωνιδάκο μου, αγάπη μου. Μαμά, να πάω λίγο εδώ στο παρκάκι στη γωνία να πάρω λίγο αέρα. Γεια σου, Κικίτσα. Καλό. Καλή, τι όμορφιες είναι αυτές. Με γεια το Λούκια, Γιάκα, Σ' αρέσει. Καλά, δεν λέμε. Σε κάνει τουλάχιστον 20 χρόνια νεότερη. Καλά, όχι 20 χρόνια. Και το χρώμα τζάμι, γιαγιά. Τζάμι. Λεωνίδα μου, να σου πω. Έτσι και περάσει αυτό το κατόφλι, ούτε κι εγώ ξέρω τι θα γίνει. Τι είναι κατόφλι? Να του κόψεις το χαρτζηλίκι. Γιατί του δίνεις χαρτζηλίκι, είναι εντάξει αυτό στις υποχρεώσεις του. Υποχρεώσεις? Τι είναι αυτό? Ακούω και υποχρεώσεις. Αυτός παιδάκι μου δεν έχει καμία υποχρέωση. Σαν τον πατέρα του. Μα βέβαια, αφού έχει το κακό παράδειγμα στα πόδια του. Δεν το έχει μέσα στα πόδια του. Μα αφού δεν μένει μαζί του. Αυτό είναι που μου κάνει εντύπωση. Αντί να παίρνει παράδειγμα από μένα, που είμαστε συνέχεια μαζί, παίρνει από τον πατέρα του που το βλέπει μια φορά στο τόσο. Από ποιον θα έπαιρνε παράδειγμα, βρε αγάπη μου, αφού είναι αγόρι. Ωραία, εγώ τι πρέπει να κάνω δηλαδή, να κολλήσω μουσι και μουστάκι και να το παίζω άντρας. Εσύ θα του δημιουργήσεις υποχρεώσεις. Εξηγώ αμέσως τι εννοώ. Θα του δίνεις για κάθε μάθημα που θα διαβάζει και θα το κάνεις στην εντέλεια όμως, ας πούμε 1 πεντακοσάρικο. Α, δεν βγαίνω. Ο Λεωνίδας έχει 6 ώρες την ημέρα μάθημα. 5, 6, 30, 3.000 την ημέρα. Αποκλείεται. Καλά, εκεί θα κολλήσεις εσύ. Δίνε του 1 εκατοστάρικο το μάθημα. Ναι, σιγά μην διαβάσει ο Λεωνίδας για 1 εκατοστάρικο θρησκευτικά. Ωραία, δεν σ' αρέσει ούτε αυτό. Κόφτου λοιπόν το χαρτζηλίκι. Τελείως όμως. Θα γίνει επανάσταση, αλλά συμφωνώ. Κόφτου το χαρτζηλίκι. Άστον χωρίς δεκάρα για μια εβδομάδα να τον τζούξει λίγο. Να σου πω εγώ πώς θα του φανεί του Λεωνίδα το κατοστάρικο για τα θρησκευτικά. Και στην πορτοκαλάδα σου να έχεις ενέργεια να διαβάσεις. Ρε Μανούλα, εγώ θέλω καφέ το πρωί για να ξυπνήσω. Τι? Γιατί εσύ τι πίνεις? Είσαι καμία είμαστε. Γιατί δεν πίνεις κι εσύ μια πορτοκαλαδίτσα? Και στην πορτοκαλάδα σου τώρα που θα μου κάνεις και κουμάντο. Τι έχετε για σήμερα? Τι να έχουμε? Το πρόγραμμα του σχολείου, τι μαθήματα έχετε σήμερα? Πού να θυμάμαι απ' έξω τώρα εγώ? Πήγαινε να δεις και πες μου. Α, όχι, θυμήθηκα. Έχουμε αγγλικά και μαθηματικά. Αυτά είναι 2 ώρες. Τις άλλες? Έχουμε γυμναστική, γαλλικά κενό γιατί είναι άρρωστοι αυτοί και σε που δεν διαβάζουμε ποτέ μα ποτέ. Αυτά. Τι αυτά είναι 5 ώρες. Και έκθεση. Για μαθηματικά τι έχετε να διαβάσετε? Τίποτα. Γιατί εχθές πήγαμε στο μουσείο. Αγγλικά? Τίποτα. Γιατί μας έβαλε τεστ την προηγούμενη φορά και δεν έχουμε τίποτα να διαβάσουμε. Λεωνίδα, ας το διάλογο. Γιατί ρε μαμά με διάολο στέλνεις πρωί-πρωί? Λοιπόν, θα πάρω τηλέφωνο από τη δουλειά μου και να μου πεις ακριβώς τι έχεις κάνει. Εντάξει? Τι να κάνω δηλαδή? Επανάληψη. Γιατί? Γιατί έτσι. Είπαμε, θα διαβάσεις όλο το πρωί.
Και μην τυχόν με πάρεις τηλέφωνο να μου πεις ότι θα πας οπουδήποτε. Δηλαδή, άμα θέλω να πάω σε καμία δουλίτσα, να μην σε πάρω τηλέφωνο. Δεν έχεις να πας σε καμία δουλίτσα. Εσύ δεν μου είπες θες να πάω στον μπαμπά. Ποιος είναι πρωί-πρωί? Κάτσε να πιεις την πορτοκαλάδα σου. Μα μπορεί να είναι για μένα. Τι περιμένεις κανέναν? Εγώ. Όχι, κανένα. Πορτοκαλάδα. Καλημέρα σας. Πώς έτσι πρωινός? Ήρθα να μου δώσει τα μαθήματα ο Λεωνίδας. Ποια μαθήματα? Τα μαθήματα για σήμερα, γιατί χθες έλειπα. Μα αφού χτες πήγατε στο μουσείο και δεν κάνετε μάθημα. Όχι χθες. Προχθές. Εσύ μου είπες χτες. Λάθος έκανα, μπερδεύτηκα. Προχθές είχαμε πάει στο μουσείο. Και τι μαθήματα έχετε? Ναι. Μια στιγμή να θυμηθώ. Ναι. Για θυμήσου. Γυμναστική. Και ήρθες να σου δώσει τη γυμναστική. Όχι, τα άλλα. Ποια είναι τα άλλα? Ρε μαμά, ανάκριση θα κάνεις του φίλο μου. Εγώ όταν έρχονται οι δικές σου οι φίλες τις προσβάλλω. Α, όχι, κυρία Μέρη μου, δεν με προσβάλλετε που με ρωτάτε. Τι είναι αυτά που λες, ρε. Τώρα με δουλεύουν και οι δυο τους. Τέλει, θα κάτσεις μισή ώρα και μετά θα πας σπίτι σου να διαβάσεις. Ούτε μισή ώρα, δεν αφήνω να μου ούτως ή αλλαίως. Μανά, είσαι μία θεά. Δεν μου λες, τι έγινε, ρε. Χαμός με τους βαθμούς. Εσύ, Σκατά. και πώς άφησε η μάνα σου να βγεις έξω? Μου κόψε, λέει, το έξω για να διαβάζω. Αλλά τώρα της είπα ότι δεν ξέρω τι έχουμε πια και με έστειλε να μου τα πεις. Και εμένα η μάνα μου κόψε το χαρτζηλίκι για να μην μπορώ να βγαίνω. Να σου πω, λεφτά έχεις? Έχω. Ρε μαλάκα, γιατί είπες που πήγαμε χθες στο μουσείο? Εγώ ζήτησα λεφτά για το μουσείο για αύριο. Περίμενε και θα το κανονίσω αμέσως. Μαμά! Μαμακά! Τι θες? Να σου πω ρε μαμά, μπορείς να μου δώσεις 2.000 γιατί προχθές που πήγαμε στο μουσείο ξέχασα να σου ζητήσω και αναγκάστηκα να δανειστώ από τον Τέλη. Από πότε πληρώνουν οι μαθητές στα μουσεία? Ρε μαμά, πια μια πορτοκαλάδα. 2.000 η πορτοκαλάδα. Και μια τυρόπιτα. Θα μου τα δώσει τώρα γιατί του τα χρωστάω του παιδιού. Σου χρωστάει εσένα ο Λεωνίδας λεφτά? Μάλιστα. Πόσα σου χρωστάει? 2.000. Και να μην του ξαναδώσεις, γιατί από μένα δεν πρόκειται να τα ξαναπάρεις. Ναι, κυρία Μέρη, μην ανησυχείτε. Τι με κοιτάς? Δεν είπαμε. Από σήμερα κομμένο το χατζηλίκι. Ναι, Μανολά. Μα καλά σου ζήτησα εγώ χαρτζηλίκι. Ωραία. Να σου πω, πόσα λεφτά έχουμε τώρα. Έχω κι εγώ ένα 500. Εγώ έχω 2. Λοιπόν, πάμε. Να περιμένουμε να φύγει η μαμά και μετά. Να σου πω, ρε, για πόσα χρώματα φτάνουν τα λεφτά? Α, για 3 το πολύ. Αποκλείεται. Το δικό μου το γκράφτη χρειάζεται τουλάχιστον 4. Δηλαδή 5 για. Πού θα βρούμε ρε λεφτά για 5 σπρέι? Να την πέσω στη γιαγιά μου. Πάμε και λίγο. Ποιος ο Λεωνίδας? Άριστος. Βέβαια. Καλά, 18-19 παίρνει στα τεστ. Γιαγιά. Αχ, Μανουλέ μου, συγγνώμη, πρέπει να κλείσω. Ναι. Θέλει να τον ακούσω στα θρησκευτικά. Ποιος το παιδί? Καλό θρησκευάμενο. Σπάνιο παιδί. Και σεβαστή. Καλά, έγραψες 18. Σένα μόνο. Σε όλα τα υπόλοιπα έγραψα 19. Ναι. Τι κάνεις εκεί? Τέλειο, αγάπη μου, τι κάνεις? Καλημέρα σας, κυρία Κικίτσα μου. Καλά είστε? Καλά. Γιαγιά, μου δίνεις 2.000 σε παρακαλώ. Αποκλείεται. Η μάνα σου μου είπε να μην σου δώσω ούτε δεκάρα. Δεκάρες. Καλά, πότε είχατε δεκάρες, το 1900? Τι λες ρε χαζούλιακά, το 1900 ήταν πριν 100 χρόνια. Την κόβεις τη γιαγιά μου για 100 χρονών, τέτοια όμορφη Καλή γυναίκα. παρεξήγηση. 50 δεν είστε? Το λιγότερο. Ναι. Έλα. Τι τα θες εδώ για 2.000? Θα σου πω, αλλά δεν θα το πεις στη μαμά. Αυτό θα το δούμε. Τότε άστο καλύτερα. Δεν τα χρειάζομαι τα 2.000, μα είναι να το πεις στη μαμά. Άστο. Βρε αγάπη μου, εγώ δεν το κρίνω αν χρειάζεσαι ή όχι. Λοιπόν, λέει. Να της το πούμε, ρε. Ωραία, αφού δεν θέλετε, εγώ έχω τόσες δουλειές. Ρε Τέλη, βρες μια δικαιολογία ρε να πω στην Κούρτη. Κούρτη, ποια είναι η Κούρτη? Η καθηγήτρια των καλλιτεχνικών. Α, ναι. Ναι. Και γιατί θέλεις δικαιολογία για την καθηγήτρια του? Να μωρέ, γιαγιά μου είχε πει να πάρω κάτι μπογιές. Και? Ήταν να τις παραδώσω σήμερα, αλλά δεν έχω τα λεφτά να τις αγοράσω. Γι' αυτό στην αγωγή, αγάπη μου. Για μπογιές θα σου δώσει η μάνα σου οπωσδήποτε. Μωρέ, μου έδωσε πριν μια εβδομάδα, αλλά τα άφαγα. Τα άφαγες, γιατί τα άφαγες, αγάπη μου? Ρε γιαγιά, είχα βγει με ένα κορίτσι έξω. Τη Μαριλένα, ρε, την ξέρεις? Ναι, δεν ξέρω. Και είπα να την κεράσω ένα καφεδάκι. Κορίτσι, τη μεγάλα στο χρυσό. Καλή η Μαριλένα. Πολύ καλή, σαν και εσένα στα νιάτα σου. Ναι. Είσαι να σε. Καλά, αντί θα σταντάσαι, βρε. Λοιπόν, στα δίνω, αλλά πρόσεξε καλά. Πρόσεξε καλά, κακομοίρη μου.